συνεχίζεται και η δισογραφία των νησιών μας. Εμείς δεν σταματάμε, επειδή είναι οι Άγιες ημέρες του Πάσχα, θα κάνουμε και το ρεπορτάζ του εκκλησιαστικό, αλλά σίγουρα πρέπει να συνεχίσουμε να κάνουμε και τα ρεπορτάζ που έχουν να κάνουν με τα νησιά μας, που έχουν να κάνουν με τον τουρισμό μας, με την τοπική οικονομία. Και θεωρώ, επειδή το τελευταίο χρονικό διάστημα, έτσι να το πω όπως το αισθάνομαι, βλέπω ένα νέο παιδί από το νησί μας να έχει πάρει τόσο σοβαρά, όχι το ρόλο, την απόφαση των Δωδεκανησίων να τον στείλουν στο επιμελητήριο της Δωδεκανήσου, που ειλικρινά πρέπει να το πω, γιατί το είπα και εγώ πριν ξεκινήσουμε, με έχει εντυπωσιάσει, και είναι ωραίο να ανανεώνεται, το είχαμε πει ότι στις εκλογές, το αίμα στην πολιτική, στα επιμελητηριακά, γενικότερα να υπάρχουν νέοι άνθρωποι με νέα οράματα. Ο Φώτης λοιπόν ο Γιαννακός, ήρθαμε εδώ στο υπέροχο κατάστημά του στη Γούνα, που ειλικρινά τώρα πείτε μου αν δεν είναι αυτό μια εικόνα από τον Παράδεισο, δεν ξέρω ποια μπορεί να είναι. Φώτη, καλημέρα, χρόνια πολλά. Καλημέρα Νίκο μου, χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο που θα μας δει. Δεν ξέρω αν συμφωνείς μαζί μου, αλλά έχω την εντύπωση ότι πράγματι από την ημέρα που ο λαός αποφάσισε να είσαι στο επιμελητήριο, το επιχειρηματικό λόμπι της Δωδεκανήσου, σε βλέπω αδιάκοπα να ασχολείσαι με τα πάντα, να συμμετέχεις στα πάντα, να έχεις άποψη, να καταθέτεις προτάσεις, και πολλοί ρωτάνε, το είχες, το απέκτησες, τελικά τόσο πολύ σ' αρέσει αυτό που κάνεις? Τι από όλα αυτά συμβαίνει? Το είχα. Εντάξει, τώρα κοίτα να δεις. Εγώ από μικρό, τη χάνει λόγω του πατέρα μου από μικρό παιδί, ασχολούμαι με το κομμάτι των υπηρεσιών, εστιατόριο, με αυτό ζω. Οπότε γνωρίζω κάποια προβλήματα που έχουμε όλοι και τα μεταφέρω. Τώρα στο Σύλλογο των Εστιατόρων είμαστε με τα υπόλοιπα παιδιά, προσπαθούμε για ό,τι καλύτερο. Υπάρχει η τοπική, υπάρχει η αιμοδοσία και οι άλλοι συλλόγοι. Γενικότερα θέλω να προσφέρω, μου αρέσει η προσφορά. Το επιμελητήριο. Το επιμελητήριο προέκυψε από κάποιες, αφού ρωτήθηκαν εδώ στο νησί μου όλοι οι υπόλοιποι εστιατόρες και οι ιδιοκτήτες καφετεριών, τους ρώτησα, τους πήρα ένα τηλέφωνο, ενδιαφέρεσαι εσύ, μου είπαν μπες εσύ μπροστά. Μπήκα μπροστά, ξεκινήσαμε, τα πήγα καλά, να είναι καλά τα Δωδεκάνησά μας, όλοι οι Δωδεκανήσοι που με στήριξαν, και ξεκινάμε λοιπόν και λέμε τα προβλήματα που βλέπουμε στο νησί μας, συζητάμε απόψεις, τα μεταφέρουμε στον πρόεδρό μας, τον Γιάννη Πάπου, που πάντα είναι εκεί να μας ακούσει, και στον Περιφερειάρχη, στον Γιώργο τον Χατζημάρκο, στον κύριο Χατζημάρκο, και θέλουμε να βρίσκουμε λύση, βασικά προβλήματα, προκειμένου να είναι για το καλό όλων μας. Ποιος δεν θέλει το νησί του να αναπτύσσεται, και όχι μόνο τον Ιούλιο και τον Αύγουστο και τον Σεπτέμβρη, και εσύ τα γνωρίζεις πολύ καλά, αλλά σε όλες τις εποχές. Έχουμε αυτή την εποχή, αυτή είναι μια πολύ γενική τοποθέτηση και πολύ λογική, αλλά εγώ θέλω να μιλήσουμε 2-3 σημαντικά θέματα που κίνησαν και το δικό μου ενδιαφέρον, γι' αυτό είμαι εδώ σήμερα. Μειωμένοι συντελεστές, Aegean, μικρονησιωτικότητα και το τι χρειαζόμαστε τα μικρά νησιά, πράγματα που σίγουρα εμάς εδώ στο νησί μας πονάνε περισσότερο. Βέβαια. Το επιμελητήριο, πέρα από τις γενικές συνεδριάσεις, μας δίνει και τη δυνατότητα, που και εγώ το έμαθα τώρα φυσικά γι' αυτό, να συμμετέχουμε σε κάποιες επιτροπές. Τη χάνει και συμμετέχω και εγώ σε 3 διαφορετικές επιτροπές. Η μια είναι της Aegean Cuisine, όπου είναι η πρόθεση των τοπικών μας προϊόντων του νησιού στα Δωδεκάνησα, γενικότερα και πέρα από τα Δωδεκάνησα, για να τα μάθει όλος ο κόσμος. Το νησί μας εννοείται έχει τα τυριά του τα όμορφα τα λέρικα, έχει το κρασί του το λέρικο, έχει τον παστό κολλιό με επιστοποιημένες επιχειρήσεις, με επιχειρηματίες που έχουν ξοδέψει τρελά ποσά προκειμένου να αναδειχθεί το προϊόν τους. Υπάρχουν τα γλυκά του κουταλιού, οι μαρμελάδες, η τοπική μπύρα. Λοιπόν, όλα αυτά τα πράγματα θέλουμε να τα προσαρμόσουμε σε κάποιες συνταγές του νησιού, ώστε να εδραιωθούν. Η Aegean Cuisine είναι μια κίνηση που την είχε ξεκινήσει από παλαιότερα ο κύριος Χατζημάρκος, ο Περιφερειάρχης μας. Τη συνεχίζουμε εμείς δυναμικά. Θέλουμε τα τοπικά μας προϊόντα να αναδεικνύονται μέσα σε τοπικές συνταγές, οι δίπλες, τα πουνιά, και σε φαγητό σε επίπεδο που μπορούν να κάνουν όλα τα εστιατόρια.
γιατί να μην ξεχνάμε, θέλουμε να προσελκύσουμε τους επισκέπτες, εστιατόρια όλα του νησιού είναι υπέροχα. Δηλαδή, ποιος δεν θα φάει καλά στο Δρυμώνα, στη Γούρνα, στον Πλεφούτη, στο Παντέλη, ο Μήλος, στο νούμερο 1 εστιατόριο, στο Ξηρόκαμπο. Οπότε, μέσω της ανάδειξης των τοπικών μας προϊόντων και τοπικές συνταγές, τα προωθούμε με αποτέλεσμα ο επισκέπτης να έρχεται και να ξανάρχεται. Στο θέμα της μικρονησιωτικότητας συζητάμε 4 βασικά προβλήματα. Το πρώτο ήταν η μη αύξηση των εισιτηρίων, που με την ανακοίνωση του Υπουργού Ναυτιλίας του κυρίου Κικίλια ότι τα λιμενικά τέλη θα μειωθούν στο 50%, πιστεύω ότι είναι πολύ βασικό ώστε τα εισιτήρια να παραμείνουν πάλι στα χαμηλά επίπεδα, ώστε όταν ο επισκέπτης έρχεται και δεν ξοδεύει τόσα πολλά στα εισιτήρια, θα μπορέσει να ξοδέψει στα υπόλοιπα στο νησί μας, στο φαγητό, στα σούπερ μάρκετ, και θα γίνει πιο ευχάριστη η διαμονή του όταν τα εισιτήρια μείνουν στα βασικά πλαίσια. Η μείωση του ΦΠΑ. Λοιπόν, γνωρίζουμε όλοι ότι το ΦΠΑ μας θέλουμε να αυξηθεί. Μας ζητάνε να αυξηθεί. Μία πρόταση στην Επιτροπή της Μικρονησιωτικότητας από το δικό μου κομμάτι, με τα λίγα ή τα πολλά που γνωρίζω, ήταν να μειωθεί στα νησιά, σε όλα τα νησιά του Δωδεκανήσου, σε Κό και Ρόδο λόγω των μεταναστευτικών ροών είναι ήδη μειωμένο. Κοκελέρο είναι, όχι Ρόδο, Κοκελέρο, με συγχωρείτε. Να μειωθεί λοιπόν να μειωθεί στα υπόλοιπα νησιά που δεν είναι μειωμένο, και Κοκελέρο να μειωθεί επιπλέον, να δεχτούμε επιπλέον μείωση. Άρα λοιπόν, αν γίνει, να καταλαβαίνει ο κόσμος, μία μείωση στο 13% στα άλλα νησιά, εμείς να πάμε στο 7%. Στο 7%, να πάμε στο 10%, αλλά να γίνει μία επιπλέον μείωση. Μάλιστα. Πιστεύω ότι μπορούμε να το έχουμε μεταφέρει ήδη, και αυτός είναι ο ρόλος του επιμελητηρίου, να μεταφέρουμε τα προβλήματά μας. Βλέπεις να υπάρχει ενδιαφέρον για αυτές τις προτάσεις? Το συζητάνε, αγκαλιάζουν τις προτάσεις αυτές και τα άλλα μέλη? Εννοείται. Δεν είμαστε εμείς εκεί να γνωρίζουμε, αυτό σε ρωτάω. Εννοείται, και δεν θα μπορούμε να πούμε ότι μας αγκάλιασε τόσο πολύ ο πρόεδρος μας, ο κύριος Παππού, που μέχρι και τελευταία, και το κοινοποιούμε όλοι μας, έγινε και ένα βιντεάκι για τη Λέρο, το οποίο το έχουμε ενημερώσει και τον κύριο Δήμαρχο. Και είναι πάρα πολύ ωραίο, το είδαμε. Είναι ένα βιντεάκι, είναι τιμή για τη Λέρο μας, το επιμελητήριο, να γίνει ένα βιντεάκι. 4 ανθρώποι είμαστε από το νησί, οπότε είναι διαφήμιση. Θέλουμε να προσελκύσουμε κόσμο. Μεταφορικό ισοδύναμο, ακόμα ένα πρόβλημα το οποίο μας διαβεβαίωσε σε μια πρόσφατη επίσκεψη που είχε πριν 2 μέρες ο κύριος Γιάννης Παπάς, ότι θα γίνει η καταβολή του δεύτερου του 22. Εννοείται το μεταφορικό ισοδύναμο θα αλλάξει. Από τα 160-170 εκατομμύρια θα δοθούν μόνο 65. Δεν θέλουμε να αλλάξει, εννοείται. Αλλά... Και τότε λες ότι πάει καλά η οικονομία, όταν ο λαός γνωρίζει ότι έχει ακρίβεια. Όταν ο ΣΥΡΙΖΑ που το είχε φέρει το θεσμοθέτησε, εσύ δεν μπορείς να το αλλάξεις, και ούτε μπορείς, και εκεί πρέπει να πιέσετε να υπάρχουν αυτές τις καθυστερήσεις πληρωμές. Πολύ μεγάλες. Είναι μεγάλες καθυστερήσεις. Εκεί έχουμε δώσει πολύ μεγάλο βάρος. Το πήραμε τη θετική απάντηση ότι επιτέλους πάλι θα γίνει η καταβολή τις επόμενες ημέρες. Είναι τόνωση στην οικονομία αυτό, γιατί έχουν ξοδέψει τα χρήματα τους οι άνθρωποι και δεν τα έχουν πάρει πίσω. Τι άλλο? Έχουμε στη μικρονησιωτικότητα επίσης, είναι και, σας είπα για τους συντελεστές. Τώρα μην νομίζω, κολλάω και εγώ. Όσον αφορά τις μεταφορές είμαστε ικανοποιημένοι, γιατί είχαν προβλήματα στη πάλι αυτά μικρά νησιά. Εκεί δεν πρέπει να γίνει και εκεί μια παρέμβαση, να υπάρχουν άμεσα καθημερινή επικοινωνία με τα νησιά? Έχει γίνει μια παρέμβαση να έχουμε την καθημερινή επικοινωνία, και όπως θέλω να σου πω κιόλας ότι επίσης εξαιρετική παρέμβαση ήταν και μέσω Τουρκίας. Ήμασταν έτοιμοι να πάμε μια αποστολή, να σου το πω εμείς, γιατί το επιμελητήριο στην Τουρκία είναι πολύ σημαντικό. Οπότε θα πηγαίναμε επιμελητηριακή συμβούλη, ο κύριος Μαθιουδάκης σαν πρόεδρος των ξενοδόχων, ο κύριος Ασβεσάς σαν αντιπρόεδρος αλλά και επιμελητηριακό σύμβουλο στο κομμάτι του τουριστικού, και οι τουριστικοί πράκτορες. Θα πηγαίναμε στην Τουρκία προκειμένου να γίνει η προώθηση της Λέρου εκεί. Τελικά δεν έγινε αυτή η επίσκεψη, και ο κύριος Χρήστος Ομπούτσης θα ήταν από τα εστιατόρια σαν εκπρόσωπος. Δεν έγινε αυτή, γιατί τα παιδιά ήρθαν εδώ
η αποστολή δηλαδή της Τουρκίας, ήρθε της Τουρσάμπ, ο πρόεδρος Τουρσάμπ, της Ένωσης Τουριστικών Πρακτόρων. Πολύ σημαντικό πρόσωπο. Πολύ σημαντικό πρόσωπο. Και ο διευθυντής άλλα δύο άτομα, τα οποία βοήθησαν αυτοί, και είναι πολύ σημαντικό. Ήρθε ήδη ένα κρουαζιερόπλοιο την προηγούμενη εβδομάδα, αλλά αύριο Μεγάλο Σάββατο θα έρθει ακόμα ένα κρουαζιερόπλοιο 500 άτομα. Θα μείνουν για λίγες ώρες στο νησί μας. Όπως και να έχει, τονώνεται η τοπική οικονομία. Οι λίγες ώρες σημαίνει μια κίνηση σίγουρα. Είναι πολύ βασικό ότι θα έχουμε κάθε μέρα το τουρκικό που θα έρχεται από 1η Ιουνίου μέχρι τέλη Σεπτέμβρη. Γενικότερα τόνωση της οικονομίας, εντάξει, όπως καταλαβαίνετε, δεν είναι το βασικό, δεν θα έρθουν όλοι στη Γούρνα, αλλά και στο Παντέλη που θα πάνε και στην Αγία Μαρίνα γίνεται η αλυσίδα. Έτσι. Γίνεται η αλυσίδα. Θα δουλέψουν τα ρεντεκάρ, ταξί, γενικότερα τα εμπορικά μαγαζιά. Είναι πολύ βασικό. Επίσης έχουμε συζητήσει την επιμήκυση της τουριστικής σεζόν στο νησί μας, γιατί το νησί μας ήταν αξιόλογη και αυτή η προσπάθεια του κυρίου Ασβεστά και τα 130-150 άτομα από την Πάρο, αλλά και από την Ήσυρο. Είτε είναι ομάδες, είτε έρχονται εδώ στο νησί μας, είναι νεκροί μήνες. Είδαμε, ήταν 180 από την Πάρο, ξαφνικά τι έγινε στο νησί. Ναι. Δεν λέγαμε τι έγινε ξαφνικά. Και μάλιστα βασικό, σε μια περίοδο νεκρή τουριστικά. Νεκρή. Θέλουμε να έχει η Λέρος μας τουριστική σεζόν, να μεγαλώσει η τουριστική σεζόν. Το βασικότερο επίσης είναι ότι βασιζόμαστε ότι έρχονται οι άνθρωποι αυτοί, είτε είναι από Τουρκία είτε είναι από άλλο μέρος, βλέπουν το νησί μας, η Λέρος μας είναι στο Λίδι, το ερωτεύονται και μπορεί να επενδύσουν και πάνω στο νησί. Μην ξεχνάμε ότι αν κάποιος, ένα από τα 500 άτομα αύριο του κρουαζιερόπλοιου, από τα 400 όσοι και αν είναι, ένας θέλει να επενδύσει πάνω στο νησί, κατευθείαν έρχεται, αγοράζει, χτίζει, δουλεύουν 100 και επαγγέλματα είναι γύρω από την οικοδομή. Και κινούνται όλα, σούπερ μάρκετ, εστιατόρια, καφετέριες, ρεντεκάρ, οπότε είναι πολύ βασικό και αυτό, βασικός πυλώνας, γιατί η Λέρος μας είναι πανέμορφη. Δεν έχει να ζηλέψει τίποτα σαν νησί, οπότε θέλουμε, το ζητάμε αυτό, να έρχονται και να επενδύσουν πάνω στο νησί, είναι τιμή μας.